Θέλουμε καταρχάς να σε καλωσορίσουμε στο Streamy. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ που είσαι μαζί μας, Βίκτορα. Θέλουμε να ξεκινήσουμε λίγο ανάποδα. Το τραγούδι που θα πάει φέτος στη Eurovision λέγεται What They Say. Οπότε θα ξεκινήσουμε από το τι έχεις ακούσει να λένε για σένα μέχρι τώρα. Έχει ανακοινωθεί η υποψηφιότητά σου, έχει ακουστεί το τραγούδι σου. Θέλουμε να μας πεις λιγάκι τι έχεις ακούσει να λένε για σένα και για το τραγούδι σου. Μέχρι στιγμής αυτά που έχω ακούσει είναι πάρα πολύ ευχάριστα. Δηλαδή όλοι λένε ότι δεν πιστεύουν ότι έχω μια φωνή που είναι τόσο βαθιά για 16 χρονών και τόσο καλή. Έχω ακούσει πολλά άτομα να λένε ότι έχω την καλύτερη φωνή στη Eurovision φέτος και λέω παιδιά relax. γιατί πάντα δεν πίστευα ότι η φωνή μου ήταν το δυνατό μου μέρος. Δηλαδή πίστευα ότι ήταν... Είναι πολύ ιδιαίτερο το χρώμα της φωνής σου και όντως ακούγεσαι πολύ μεγαλύτερος, ενώ είσαι ο πιο μικρός εκπρόσωπος που έχει πάει ever στη Eurovision, ο πιο νεαρός από την Ελλάδα. Πάντα πίστευα ότι το να γράφω τραγούδια ήταν το δυνατό μου στοιχείο. Όχι η φωνή μου, αλλά και το βρίσκω πάρα πολύ ευχάριστο που τους αρέσει αυτό. Έχω ακούσει πολλά, από ό,τι έχω καταλάβει από την ανταπόκριση του τραγούδιου, έχουν καταλάβει και όλοι ότι είναι κάτι διαφορετικό από ότι συνήθως πάει στη Eurovision. Κάποιοι δεν πιστεύουν ότι θα πάει καλά στο διαγωνισμό, κάποιοι πιστεύουν ότι θα πάει πάρα πολύ καλά στο διαγωνισμό. Αλλά ναι, υπάρχει μια πάρα πολύ καλή ανταπόκριση. Λένε ότι θα πάει τέλεια σε radio play και τέτοια, ότι είναι πάρα πολύ καλό τραγούδι. Δεν έχω ακούσει κανένα να πει ότι δεν είναι καλό τραγούδι. Έχω ακούσει όμως άτομα να λένε ότι δεν θα πάει καλά στη Eurovision. Και αυτό πιστεύω ότι είναι γιατί είναι διαφορετικό. Επειδή είναι πολύ διαφορετικό. Ναι. Βέβαια δεν θα είναι η πρώτη φορά που κάποιο τραγούδι που είναι διαφορετικό έχει πάει πολύ καλά στη Eurovision παρόλα τα προγνωστικά, γιατί πολλές φορές έχει γίνει αυτό στην ιστορία του θεσμού, να το λέμε και αυτό. Εσύ ως Βίκτορας πώς συστήνεσαι ως υποψηφιότητα της Eurovision, πώς δηλαδή κάνεις πάρα πολλές συνεντεύξεις για να προμοτάρεις και την υποψηφιότητα και το τραγούδι, ποια είναι τα στοιχεία σου τα οποία προβάλλεις? Είμαι ένα 16χρονο παιδί που αγαπάει αυτό που κάνει και αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Αγαπώ τη μουσική, γράφω τραγούδια μέσα από την καρδιά μου και προσπαθώ να τα δείξω σε όσο κόσμο γίνεται και να προσφέρω έναν τρόπο έκφραση στο κοινό. Θέλουμε να μας πεις λίγο για την ιστορία του τραγουδιού. Υπάρχει μια ιστορία από πίσω του. Θέλεις να μας μιλήσεις γι' αυτό? Σίγουρα. Η ιστορία του τραγουδιού του What They Say είναι ότι είχα μια hot κατάσταση όταν ήμουν, νομίζω ήταν πριν γίνω 14, ήμουν 13 χρονών, ήταν Αύγουστος όπως λέγεται το τραγούδι, και από τα 11-12 μου ήθελα να ασχοληθώ με τη μουσική και ήξερα ότι ήθελα να ασχοληθώ με τη μουσική, που είναι ένα από τα πράγματα που I feel most blessed to have known, δηλαδή ότι νιώθω ευλογημένος που μπόρεσες να ασχοληθείς με αυτό. Που είχα πάρει την απόφαση από τόσο μικρός, γιατί μου άφησα χρόνο να δουλέψω σε αυτό, που είμαι ακόμα στο σπίτι των γονιών μου. Και μετά από όλη αυτή τη δουλειά που είχα βάλει μέσα, άρχισαν να ενδιαφέρονται και managers από το εξωτερικό και πολλοί άλλοι, και άρχισα να νιώθω ότι όλο αυτό που γινόταν ήταν αληθινό. Ότι και δεν το έχω καταλάβει ακόμα, δηλαδή. Να λαμβάνεις αναγνώριση και προφανώς ότι κάτι κάνεις προς τη σωστή κατεύθυνση. Ακριβώς. Και όταν είδα το όνειρό μου να γίνεται σιγά σιγά αλήθεια, και λέω, όπα, όντως. Και λέω, wow, ok. Και με άγχωσε λιγάκι. Δηλαδή, γιατί δεν το περίμενα. Απλά γιατί πάντα ήταν ένα όνειρο, δεν ήταν αλήθεια. Δεν μπορούσα να το πιάσω με τα χέρια μου. Και μετά το πιάσα με τα χέρια μου και λέω, ok. Alright. Και μετά το ένιωσα. Ήταν η πρώτη φορά που είχα νιώσει τόσο έντονο άγχος. Η άγχος, η overwhelmingness, όπως λέμε στα αγγλικά. Κάτι που σε ξεπερνάει και δεν μπορείς να διαχειριστείς. Ακριβώς. Ναι. Το κατανόησα, το κατάλαβα, σηκώθηκα, συνέχισα και το κράτησα ως μια έντονη εμπειρία που ήμουν σίγουρος ότι ήθελα να γράψω για κάποτε. Και 6 μήνες μετά, τον Μάρτιο-Απρίλιο του 2021, σήκωσα την κιθάρα μου και λέω: OK, θέλω να γράψω για αυτό τώρα. Το έγραψα μέσα σε 2 μέρες, βγήκε το τραγούδι. Ήταν το αγαπημένο μου τραγούδι που είχα γράψει ποτέ. Το έχω στην κιθάρα, ήταν ακουστικό. Το έπαιξα στον πατέρα μου, το έπαιξα σε όλους και τους άρεσε πάρα πολύ. Δεν μπορούσα να βρω την παραγωγή για αυτό το τραγούδι μέχρι τον Νοέμβριο μετά, γιατί
Νομίζω ότι ήταν γιατί ήταν τόσο σημαντικό αυτό το τραγούδι για μένα. Δηλαδή το κράταγα πολύ κοντά στην καρδιά μου. Mm-hmm. Και ήταν πάρα πολύ καλό στην ακουστική του μορφή, απλά με μια φωνή και μια κιθάρα. Και ήθελα να είμαι προσεκτικός, αλλά αυτό κάποιες φορές δεν βοηθάει στο creative process που λέμε. Mm-hmm. Είσαι αλλά... δηλαδή θα έλεγες τον εαυτό σου τελειομανής όσον αφορά το θέμα της παραγωγής σου, γιατί ξέρω ότι κάνεις μόνος σου τις παραγωγές σου. Σίγουρα, ναι, κάνω και μόνος μου. Οπότε σιγά σιγά έχτισες πάνω στο ακουστικό μέρος και τα υπόλοιπα στοιχεία του τραγουδιού. Πάνω κάτω, ναι. Είμαι πάρα πολύ τελειομανής μετά όταν γίνομαι ο παραγωγός σε εισαγωγικά. Mm-hmm. Δηλαδή όταν στην αρχή γράφω, mm-hmm. δεν είμαι καθόλου τελειομανής. Απλά αφήνω το συναίσθημα να περάσει πάνω στο χαρτί και αν δεν είναι σωστό. Και μετά κάνω τη τελειομανία μου. Δηλαδή πρώτα πρέπει να αφήσεις το συναίσθημα να φύγει και μετά το φτιάχνεις. Γιατί αλλιώς μπορεί να χάσεις το συναίσθημα αν μπεις στις σκέψεις της τελειομανίας όλη την ώρα. Γι' αυτό. Και μετά τον Νοέμβριο επιτέλους έπιασα το τραγούδι και πήγα και έκανα την παραγωγή. Πάλι σε 2 μέρες βγήκε όλο, γιατί μου βγαίνει, αυτό είναι το δημιουργικό... Η δημιουργική διαδικασία σου. Όχι ακριβώς, είναι απλά μου βγήκε αυτή η έμπνευση. Η έμπνευση απλά πέρασε σε 2 μέρες και ήθελα να το αφήσω και μετά άρχισα να κάνω τις τελειομανίες. Τα micro-glitches που προσπαθούσες να τα διορθώσεις. Ακριβώς. Ναι. Και μετά φτιάχτηκε το τραγούδι. Ήταν 4 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα τότε. Ήταν πολύ μεγάλο. Για τη Eurovision δηλαδή. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ναι. Όταν το έφτιαχνες, σκεφτόσουν να το πας κατευθείαν στη Eurovision ή χρειάστηκε να επιστρέψεις σε αυτό για να το διαμορφώσεις? Καθόλου. Χρειάστηκε να επιστρέψω σε αυτό για να το διαμορφώσω. Okay. Μετά τον επόμενο χρόνο, το 2022, όταν άκουσα το τραγούδι της Amanda Tenfjord που πήγαινε στη Eurovision, εμπνεύστηκα πάρα πολύ και λέω wow, είναι ένα τραγούδι που είναι amazing, με χτυπάει στην καρδιά μου, με εκφράζει και το αγαπώ πάρα πολύ και λέω okay, μπορώ και εγώ με τη μουσική που φτιάχνω, μπορώ να πάω Eurovision, είναι ένα τέλειο μέρος και η Eurovision είναι μια τέλεια πλατφόρμα να βγάλεις ένα τραγούδι, δηλαδή ήθελα πάντα να βγάλω αυτό το τραγούδι, απλά δεν ήξερα σε ποια πλατφόρμα, σε τι κοινό. Mm-hmm. Ήθελα να είμαι σίγουρος ότι όταν το βγάλω αυτό το τραγούδι θα το δώσω σε όσο κοινό γίνεται. Ναι. Και η Eurovision είναι μια πλατφόρμα έτσι και είναι ένα κοινό που είναι πάρα πολύ όμορφο. Δηλαδή και η Eurovision πάντα με ενδιαφέρε γιατί είναι ένας διαγωνισμός που έχει να κάνει με το τραγούδι. Mm-hmm. Αυτό τώρα μιλώντας για πλατφόρμες, επειδή είσαι ένα παιδί της νεότερης γενιάς που έχει στη διάθεσή σου τις πλατφόρμες του TikTok, τα social media γενικότερα, που βοηθάνε πάρα πολύ στο να μπορέσεις να πάρεις views, να βγάλεις προς τα έξω όλο σου το υλικό. Σίγουρα. Η διαφορά ή μάλλον η μετάβαση από τις πλατφόρμες των social media στη Eurovision, γιατί έχεις πει και όλος ότι το τραγούδι σου είναι φεστιβαλικό. Τι κάνει ένα τραγούδι φεστιβαλικό? Ένα τραγούδι φεστιβαλικό πιστεύω ότι περνάει το μήνυμά του στο κοινό και ότι και κάνει όλο το κοινό να νιώσει το τραγούδι και να δίνει μια αίσθηση ομαδικότητας. Δηλαδή όταν σκέφτομαι φεστιβαλικό, σκέφτομαι ομάδα, σκέφτομαι... Ότι ενώνει τον κόσμο, τους ακροατές. Σκέφτομαι anthem. Ύμνος, ακριβώς, σκέφτομαι ύμνο. Και αυτό το τραγούδι για μένα είναι ένας ύμνος των εσωτερικών σκέψεων του άγχους. Δηλαδή είναι κάτι που πιστεύω μπορούμε όλοι να τραγουδήσουμε για να εκφράσουμε τα συναισθήματά μας και δηλαδή όποιος περνάει κάτι τέτοιο και να το νιώσει, να το βγάλει από πάνω από την καρδιά του, δηλαδή, από το μυαλό του. Νιώθεις ότι η γενιά σου έχει άγχος? Ζει μέσα στο άγχος? Σίγουρα, πιστεύω ότι όλες οι γενιές έχουν άγχος και ειδικά τώρα με όλα αυτά που γίνονται. Δηλαδή γίνονται πάρα πολλά στον κόσμο μας τώρα και όλοι έχουμε άγχος για πολλά πράγματα και πρέπει να υπάρχει ένα μέσο για να μπορούμε να το βγάλουμε από πάνω μας. Έχεις ακούσει τις συμμετοχές των άλλων χωρών? Έχω ακούσει πολλές, ναι. Σίγουρα έχω ακούσει. Έχεις ξεχωρίσει κάτι? Υπάρχει κάτι που βλέπεις στη δική σου συμμετοχή που θεωρείς ότι θα την κάνει να υπερτερήσει τον άλλον, να κερδίσει? Το ιδιαίτερο που βάζω στη δικιά μας συμμετοχή είναι ότι είναι διαφορετικό. Αυτό πιστεύω είναι το μεγαλύτερο μας πλεονέκτημα. Και σε όλες τις άλλες συμμετοχές μου αρέσουν πάρα πολύ. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολύ καλές συμμετοχές και χαίρομαι τόσο πολύ που υπάρχουν τέλεια τραγούδια φέτος στην Eurovision. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Πιστεύω θα πάω στη Eurovision φέτος και θα χαρώ να τα βλέπω όλα, παρά όχι μόνο να παρουσιάζω το δικό μου τραγούδι. Δηλαδή, ναι.
Είναι σίγουρα μια μεγάλη εμπειρία. Δεν ξέρω πόσα μπορείς να μας αποκαλύψεις, αλλά σίγουρα η Eurovision έχει πάρα πολύ να κάνει και με την οπτικοποίηση πάνω στη σκηνή. Σίγουρα. Ξέρουμε ότι θα συνεργαστείς με τον Κωνσταντίνο Ρήγο και ξέρουμε ότι το ενδυματολογικό θα το επιμεληθεί ο Γιώργος Σεγρεδάκης. Ναι. Υπάρχει κάτι που να μπορείς να μας πεις σε σχέση με την οπτικοποίηση του τραγουδιού, γιατί είναι αρκετά εσωτερικό. Σωστά. Το μόνο που προσπαθούμε να κάνουμε σωστά, που είναι αυτό, προσπαθούμε να τα κάνουμε όλα σωστά, σε αυτό που εστιάζουμε είναι την αληθινότητα του τραγουδιού. Δηλαδή γράφτηκε για κάτι αληθινό. Και θέλουμε να εκφράσουμε, όπως εκφράζω εγώ τα συναισθήματά μου σε ένα τραγούδι, θέλω να εκφράσουμε το τραγούδι πάνω στη σκηνή. Δηλαδή θέλουμε να φτιάξουμε κάτι στη σκηνή που εκφράζει το τραγούδι και περνάει το ακριβώς. Και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε για να περάσει αυτό το συναίσθημα μετά από τη σκηνή, να περάσει το κόσμο. Και επειδή το τραγούδι μιλάει για το άγχος, σίγουρα έχεις κάποιο τρόπο που αποσυμπιέζεσαι, που χαλαρώνεις, you relax περισσότερο. Ναι. Έχουμε μάθει ότι είσαι καλός μάγειρας. Είμαι καλός μάγειρας. Αχα, ποιος το είπε αυτό? Κάποιος λέει ψέματα. Έτσι μαθαίνουμε, ότι ασχολείσαι με τη μαγειρική. Τι κάνεις για να χαλαρώσεις? Μου άρεσε πάρα πολύ η μαγειρική. Ισχύει δηλαδή. Ναι, είναι σωστές οι πληροφορίες. Δεν είναι λάθος. Αλλά για να χαλαρώσω δεν νομίζω ότι κάνω μαγειρική, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή μου άρεσε να τρώω καλό φαγητό, γι' αυτό κάνω μαγειρική. Όχι να χαλαρώσω. Χαλαρώνω με πολλούς τρόπους. Δηλαδή μου άρεσε να αθλούμε, κάνω box, κάνω πυγμαχία. Μου άρεσε να κολυμπάω και να κάνω μπάνια κρύα. Κάποιοι δεν τους αρέσει, αλλά εμένα με χαλαρώνει. Είναι γιατί σου ανεβάζει το level of stress που μπορείς να πάρεις και μετά όλα τα υπόλοιπα είναι... Ναι, μετά αισθάνεσαι σχεδόν σαν να μουδιάζει, σαν να φεύγει όλο. Και όταν γίνεται κάτι που οι άλλοι πιστεύουν ότι είναι stressful, like, okay, no, όχι, καλά είμαι. Γιατί έχω περάσει παραπάνω stress και ότι νιώθεις ότι τα άλλα είναι λίγο λιγότερα. Και σε βοηθάει να χαλαρώνεις το μυαλό σου σε άλλες στιγμές και να μπορείς να τις αντιμετωπίσεις σωστά. Πιστεύω ότι το άγχος δεν βοηθάει ποτέ. Και γενικώς και όλα τα αρνητικά συναισθήματα. Τα αρνητικά συναισθήματα πάω και τα βγάζω στα τραγούδια και μετά καλά είμαι. Ή τα βγάζω σε τραγούδια, ακούω τραγούδια. Και ναι. Το τραγούδι το δικό μου είναι πολύ σαν ένα monologue, σαν ένα speech. Και είναι απλά, δεν έχω νιώσει κάτι, το λέω για να φύγει. Δηλαδή δεν συμφωνώ και με όλα αυτά που έχω πει στο τραγούδι. Δηλαδή εκεί που λέω and I save all the others cause for me it's too late. Δεν πιστεύω όντως ότι για μένα είναι πολύ αργά. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι θα έπρεπε ποτέ να τα παρατήσουμε. Δεν υπάρχει καμία στιγμή που είναι πολύ αργά για κανέναν. Απλά είναι αυτό που σκεφτόμουν τότε και θέλω να το εκφράσω για να φύγει από πάνω μου και να μπορώ να συγκεντρωθώ στο ότι όντως έχω στην καρδιά μου. Δηλαδή να φύγουν οι κακές σκέψεις και τα αρνητικά πράγματα. Θέλεις να μου πεις, μιας και είπες ότι είναι τρόπος για σένα η μουσική, τι ακούς αυτόν τον καιρό, αν υπάρχει κάποιος καλλιτέχνης που ακούς πολύ έντονα αυτόν τον καιρό, κάποιο τραγούδι που το παίζεις στο repeat? Υπάρχουν πολλά. Μου αρέσουν πάρα πολύ μια μπάντα τώρα που λέγεται Amber Run. Φτιάχνουν πάρα πολύ χαλαρωτική μουσική. Μου αρέσουν οι 5 Seconds of Summer. Ένα τραγούδι που έχω repeat τώρα είναι το Young Blood, τους 5 Seconds of Summer, που είναι λίγο similar και με το δικό μου τραγούδι, το What I Say. Αρχίζει πάρα πολύ συναισθηματικό και μετά έχει ένα peak. Έχει It builds up. Χτίζεται σιγά σιγά και εκτονώνεται. Ναι. Εκτονώνεται γενικώς στα ρεφρέν του, αλλά στα κουπλέ είναι πολύ εσωτερικό και συναισθηματικό. Και μου άρεσε αυτή η αλλαγή, αυτό το contrast. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Μάλιστα. Θέλω να μου πεις ποια είναι η γνώμη σου για τα μουσικά σοου ταλέντων. Γιατί έχουμε ακούσει σε συνέντευξή σου ότι όταν τραγούδησες για πρώτη φορά μπροστά σε κοινό ήταν σε μια κατασκήνωση που είχατε κάτι σαν το The Voice. Σωστά. Σίγουρα τις κατασκήνωσης στα μουσικά σοου ταλέντων τα αγαπώ. Είναι τέλεια. Και τα κανονικά είναι πάρα πολύ ωραία. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ όμορφα και είναι μια πλατφόρμα για καλλιτέχνες να δείξουν τους αυτούς τους.
Δεν ξέρω πώς πάνε. Δεν έχω πάει ποτέ σε show ταλέντο. Δηλαδή δεν μπορεί να πω κάτι για τη διαδικασία που δεν ξέρω. Δεν ήταν κάτι που θα το σκεφτόσουν εσύ για να κάνεις launch τον εαυτό σου, για να βγεις προς τα έξω? Το Eurovision είναι ένα show ταλέντο. Απλά είναι με έτοιμο τραγούδι και έτοιμη σκηνική παρουσία. Σωστό. Αυτή είναι η διαφορά. Και γι' αυτό μου άρεσε η Eurovision. Γιατί, όπως είπα και πριν, δεν εστίαζα ποτέ πάνω στην φωνή μου. Δηλαδή ήταν πάντα εστίαζα πάνω στο songwriting μου, στην δημιουργία που κάνω, στη σύνθεση. Ευχαριστώ. Η Eurovision είναι μια τεράστια πλατφόρμα για να λανσάρεις τον εαυτό σου, να γίνεις γνωστός, να κάνεις περιοδεία σε χώρες έξω από την Ελλάδα. Είναι όμως ένα show το οποίο πρέπει ουσιαστικά μετά εσύ να το εκμεταλλευτείς, να το χρησιμοποιήσεις για το μέλλον σου. Το έχεις σκεφτεί αυτό, έχεις σκεφτεί για το επόμενο βήμα μετά από τη Eurovision, πώς θα προχωρήσεις μετά από αυτό? Σίγουρα, και όχι εκμεταλλευτώ με την κακή έννοια, δηλαδή καθόλου. Χρησιμοποιήσεις, δηλαδή, ας πούμε. Αυτό ακριβώς. Είναι μια πλατφόρμα πολύ όμορφη. Δηλαδή, πέρσι ήταν τη Eurovision 218 εκατομμύρια άτομα. Δηλαδή, έχουμε δει τραγούδια από πέρσι που δεν νίκησαν, βγήκαν το 10 και έχουν 600 εκατομμύρια streams στο Spotify τώρα. Είναι τρελά αυτά που έρχονται από τη Eurovision και πόσο όμορφα τραγούδια περνάνε από τη Eurovision. Ναι, σίγουρα η Eurovision είναι μια πλατφόρμα που μπορεί να με οδηγήσει προς το όνειρό μου. Και το όνειρό μου είναι να φέρω τη μουσική μου όσο κοντά σε όσο κοινό γίνεται. Γιατί πιστεύω ότι με τον αληθινό τρόπο που γράφω τραγούδια και να μην αρέσει σε κάποιον το είδος, even though είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να φτιάξω όλα τα είδη γιατί τα αγαπώ όλα, θα μπορεί να εκφραστεί από αυτό γιατί είναι αληθινό και πάντα τα τραγούδια μου θα είναι ένας τρόπος έκφρασης για τον οποιονδήποτε. Πώς συνδυάζεις το σχολείο με όλο αυτό το τρελό πρόγραμμα που έχεις? Προσπαθώ να κάνω σχολείο. Από το Σεπτέμβριο κάνω online σχολείο. Σταμάτησα να πηγαίνω στο σχολείο, δηλαδή 8 ώρες, σωματικά, 7 ώρες τη μέρα, ναι. 7 ώρες τη μέρα. Και είναι 1 με 2 ώρες την ημέρα online. Και όλα τα μαθήματα είναι βιντεοσκοπημένα, δηλαδή online screen recorded και μπορώ να τα δω όποτε έχω χρόνο. On demand κατά κάποιο τρόπο, ναι. Ακριβώς. Εάν δεν μπορούν να είμαι εκεί πέρα, το πλεονέκτημα να είμαι εκεί πέρα είναι να ρωτάω ερωτήσεις στον καθηγητή, στην καθηγήτρια, αλλά αλλιώς το κοιτάω πίσω και στέλνω email αν δεν ξέρω κάτι. Δεν έχω καταλάβει κάτι. Έτσι κάνω το σχολείο at this point και μου έχει ανοίξει 25 με 30-35 ώρες την εβδομάδα. Νομίζω ότι ήταν 35. Το είχα μετρήσει. So it's really nice. Και το είχα κάνει όχι πριν τη σκέψη για τη Eurovision, αλλά είχα πει και αν πάω στη Eurovision και αν δεν πάω στη Eurovision, αυτό θέλω να κάνω, γιατί θέλω να βάλω όσο χρόνο γίνεται μέσα στη μουσική, γιατί πιστεύω αυτό όσο βάζεις σου έρχεται πίσω, δηλαδή. Θέλεις να αφιερωθείς 100% σε αυτό. Και όσο αφιερωθώ, τόσο παραπάνω θα γυρίσει σε μένα, δηλαδή. Ναι. As much as you give, as much as you get. Φέτος ο διαγωνισμός διεξάγεται στο Λίβερπουλ. Πανέμορφο Λίβερπουλ. Μια πόλη πολύ σημαντική για τη μουσική. Έχει γεννήσει μεγαθύρια. Σκοπεύεις να κάνεις κάτι όσο θα είσαι εκεί, ας πούμε το tour των Beatles? Να γνωρίζω τον Paul McCartney. Και αν δεν γνωρίζω τον Paul McCartney θα φύγω. Συγγνώμη, Ελλάδα. Όχι. Εγώ λέει για τον Paul πήγα, δεν πήγα για τον διαγωνισμό. Ακριβώς, sorry guys. Γι' αυτό ήθελα να πάω φέτος. Θέλω να εξερευνήσω το Liverpool όσο γίνεται και απλά να περάσω καλά στη Eurovision. Δεν θέλω να φύγω όμως από το στόχο της Eurovision τώρα. Δηλαδή θέλω να πάω να κάνω ό,τι καλύτερο γίνεται για την Ελλάδα και να αφιερωθώ και να είμαι συγκεντρωμένος. Δεν θέλω να πάω να κάνω τα πάντα στο Liverpool, αλλά ό,τι γίνεται θα μπορέσεις να το συνδυάσεις. Ελπίζω να μπορέσω να το συνδυάσω και να δω όσα πράγματα γίνεται στο Liverpool, γιατί όντως είναι ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος. Είπες κάτι πριν, ότι θέλεις να κάνεις ό,τι περισσότερο μπορείς για την Ελλάδα. Νιώθεις αυτό το βάρος της συμμετοχής, λίγο σαν την εθνική Ελλάδα, σε ένα πράγμα, ρε παιδί μου, επειδή είσαι ο εκπρόσωπος της χώρας, νιώθεις ένα επιπλέον βάρος σε σχέση με αυτό? Πώς το διαχειρίζεσαι? Σίγουρα. Δεν το νιώθω ως βάρος όμως. Το νιώθω ως τιμή και είναι
πάρα πολύ όμορφο. Δηλαδή, που έχω δοθεί την ευκαιρία να εκπροσωπήσω τη χώρα μας. Δηλαδή, έτσι. Είναι τρελό. Like, αγαπώ αυτή τη χώρα τόσο πολύ και χαίρομαι τόσο πολύ που μπορώ να δώσω το αγαπημένο μου τραγούδι που έχω γράψει ποτέ. Μέχρι στιγμής, at least. Και να το παρουσιάσω on stage. Δηλαδή, μου δίνει πάρα πολύ δύναμη να πάω να κάνω πρόβες 22 φορές την ημέρα. Μου δίνει δύναμη για όλα τα πράγματα που κάνω. Δηλαδή, θέλω πολύ να κάνω τα καλύτερα για την Ελλάδα. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα παιχνιδάκι το οποίο χρειάζεται να φορέσουμε τα ακουστικά μας. Θα σου παίζω εγώ ένα μικρό κομματάκι από ένα τραγούδι της Eurovision και εσύ θα πρέπει να το συνεχίσεις τραγουδώντας το. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε. The only treasure I ever had. Καλά τα πήγαμε μέχρι στιγμής. Εντάξει. And I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. We are the heroes of our time, heroes. And we're dancing with demons in our mind, heroes. Τώρα όμως πάμε πίσω στο χρόνο, το νου σου. I'm sorry. Okay. Και τώρα θα πάμε ακόμα πιο πίσω. Oh no. Waterloo, promise to love you forevermore. Come on. Okay. Even though είμαι Δανός, στη Σουηδία δεν ξέρω. Sorry, Έλληνας είμαι. Κάποιος μου είπε κάτι. All I know, loving you is a losing game. Viva Maria, viva Victoria, Afrodita. Όχι. Οκ. No, Θέλεις να το βάλουμε άλλη μια φορά? Ναι, okay. Δεν πειράζει. Οκ, εντάξει. Αυτό θα πρέπει να το έχω ξέρει. You're taking me higher. Oh yeah. Fuego. Καλώς. Stuck on me like a tattoo. Οκ. Πλάκα έκανα, είπα το καινούριο της τραγούδι. Yes. Give me some love, give me some more. Shake me more. Μπορώ να το πω όλο αυτό το τραγούδι τώρα. Θα τραγουδήσω όλα. Ναι, αμέ. Όχι, Ξέρεις, περιμένουμε. την επόμενη φορά. Λοιπόν, το τελευταίο μου έχουν πει ότι είναι το αγαπημένο σου. Όμως μου φτάνει που έχω εγώ. Λίγο κράσι, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Of course my favorite. Εντάξει. Νομίζω ότι αφού πέρασες και αυτό το τεστ, είμαστε σίγουροι ότι θα πάμε τέλεια στη Eurovision. Χαίρομαι. Χαίρομαι. Και μπράβο σου. Εγώ έχω δύο τώρα. Έχω ένα. Είναι το τέλος μιας συμμετοχής της Ελλάδας και πρέπει να βρει την τελευταία. Είναι όχι του τραγουδιού του στούντιακού. Μπορεί να είναι και του στούντιακού. Αλλά θα μου πείτε το τέλος και τι έγινε. Μου μιλάς στον πληθυντικό, Ναι, θα μου πεις το τέλος και τι έγινε και στο τέλος. Πρέπει να κάνεις και τα χέρια. Θα καταλάβεις. Alcohol is free. Alcohol is free. Τρίν! Και μετά τι έγινε? Τι έγινε? Δεν το θυμάμαι. Γεια μας! Αυτό ήταν. Δεν έχω μουστάκι, έχω κάνει πολλή αποτρίχωση. Κι εγώ, αλλά δεν πειράζει. Α, εντάξει, οκ. Πειράζει. Θα φύγει όλο το κραγιόν, δεν γίνεται να το κάνω αυτό. Δεν πειράζει. Οκ. Ωραίο είναι το κραγιόν. Σαν το Joker θα πάει μετά. It's gonna be beautiful, don't worry. Ανέμορφο. Οκ, οπότε
Δεν γίνεται να σε φέρουμε στο στούντιο του Streamy και να μην σου ζητήσουμε να τραγουδήσεις κάτι. Ολόκληρη Eurovision θα μας εκπροσωπήσεις. Οκ. Οπότε, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ και να σου ευχηθούμε πάρα πολύ καλή επιτυχία, αν και νομίζω ότι έχεις δίκιο, το μήνυμά σου θα περάσει. Ευχαριστώ πολύ και εγώ αυτό ελπίζω. Και ελπίζω να σας αρέσει το τραγούδι. Late August, feet start to shake, heart starts to ache, can't focus. Panic, I lay on the floor and I hate that I'm holding on. My lungs will break, I can't stop to make my mind up. Time starts to rain, clouds not afraid of the pain they're giving. Anxious the way I'm breathing, can't say that I am longing for it. And either they don't break my spirit, insane and I can tell who's winning. Wish this was something I could just ignore. Well, you know what they say, lost souls make sure no one loses the way. Hurt ones can't stand seeing others in pain. Oh, I am both. Now I got too much on my plate, and I save all the others, 'cause for me it's too late.